Εδώ ακριβώς στο χώρο που βλέπετε, έλα να βοηθήσει λίγο και ο συνάδελφος ο Περατέρ. Κύριε Στέλιο, έλατε και από εδώ. Ο κύριος Στέλιος είναι ένας κάτοικος, είναι ο γείτονας δίπλα ακριβώς από τη. Εδώ υπήρχε ένα παλιό ξυλουργείο, παιδιά, το οποίο το είχε ένας κύριος για πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, σε ποια οικονομική κατάσταση ήταν δεν ξέρω, γιατί ο άνθρωπος αυτός έμενε μέσα σε αυτό το χώρο. Το μισό ξυλουργείο ήταν σκεπασμένο με λαμαρίνες και δοκάρια που βλέπετε, δηλαδή μια πρόχειρη κατασκευή, βλέπετε εγκατάσταση πολύ παλιά. Ο άνθρωπος αυτός έμενε εδώ μέσα, περίπου 70 και κάτι ετών, σκεπαζόταν όπως ζούσε, το βράδυ γύρω στις, μάλλον τα ξημερώματα γύρω στις 5 ώρα το πρωί. Σπύρο, συγγνώμη για να καταλάβουμε, ήταν δικό του το μέρος, δικό του το σπίτι. Ήταν δικό του το μέρος, ήταν δικό του το μέρος αυτό. Είναι ξυλουργείο, είναι ένα παλιό ξυλουργείο, το οποίο ο άνθρωπος το κράτησε, το διατήρησε πλέον ως χώρος και κατοικίας. Είναι ένας χώρος αρκετά παλιός, όπως βλέπετε, πρόχειρα κατασκευασμένος πλέον τώρα, δηλαδή δεν έχει τίποτα μέσα, ήταν οι παλιές μηχανές ή από τα ξυλουργικά του εργαλεία. Ο άνθρωπος αυτός δεν γνωρίζω την οικονομική του κατάσταση, αλλά φαντάζομαι για να ζούσε μέσα στο χώρο που βλέπουν και τηλεθεατές στους δέκτες τους, δεν θα είχε καμία οικονομική άνεση. Ζούσε λοιπόν εδώ και τα ξημερώματα ο χώρος αυτός άρπαξε φωτιά. Κάλεσε σε βοήθεια, ένας γείτονας προσέτρεξε σε βοήθεια και την ώρα που προσπαθούσε να τον τραβήξει έξω, έπεσε από ό,τι έμαθα από τις μαρτυρίες εδώ, έπεσε η σκεπή, υποχώρησε η σκεπή, τον χτύπησε ένα μαδέρι στο κεφάλι. Ο γείτονας ο οποίος προσέτρεξε για βοήθεια εγκατέλειψε και βγήκε έξω για να γλιτώσει, για να σωθεί από τη φλόγα, από τις φωτιές, και το αποτέλεσμα είναι ότι χάθηκε ο άνθρωπος αυτός, όπως ακριβώς σας το περιγράφω. Όλα αυτά σας τα λέω με μαρτυρίες οι οποίες είναι λίγων λεπτών. Και τώρα θα φωνάξω εδώ δίπλα μου έναν κύριο, ο οποίος ήταν εδώ την πρώτη στιγμή, είναι γείτονας, ο κύριος Στέλιος. Καλημέρα κύριε Στέλιο. Καλημέρα. Λοιπόν, πείτε μας λίγο, είστε γείτονας ακριβώς, διπλά είναι η πολυκατοικία. Ήρθα εγώ 8.30 ώρα και είδα την πυροσβεστική, ήδη είχαν ξεκινήσει να τις σβήνουν. Αυτά. Πείτε μου λίγο, εδώ ποιος έμενε εδώ. Τον γνώριζε τον άνθρωπο. Είναι ο ιδιοκτήτης, ο οποίος ήταν ξυλουργός. Τον γνώριζε εσείς τον άνθρωπο αυτόν. Ναι, εδώ και 30 χρόνια. Τι ακριβώς έγινε 5 ξημερώματα. Δεν ξέρω το τι έγινε, πήρε φωτιά. Τώρα πώς πήρε, τι έδειξε. Ρώτα λίγο τον κύριο. Ρώτα τον κύριο, σε παρακαλώ. Έμενε εκεί και χρησιμοποιούσε, ξέρει, κάποιο θερματικό σώμα. Έπεσε ένα κατώνιο στο κεφάλι του άτυχου. Ωραία. Αλλά και στον άνθρωπο που πήγε να το βοηθήσει, χτύπησε και αυτό σε λίγο. Χτύπησε το κεφάλι. Εμφανίσει και φωτιά στο πρόσωπο. Το γείτονα Σωτάκη, ναι, που πήγε να τον βοηθήσει. Καψαλίστηκε εδώ στο πρόσωπο και στα χέρια. Ναι. Αλλά αυτός ενημέρωσε και την πυροσβεστική ο άνθρωπος. Δίπλα μένουν κάτι Πακιστανοί στη γωνία, στο διόροφο. Ναι. Που αυτοί, αφού το είδανε, έπρεπε να καλέσουν σύντομα. Σπύρο, πόσο καιρό έμενε ο άνθρωπος εκεί. Πόσο καιρό ήταν αναγκασμένος ο άνθρωπος να μένει εκεί. Αυτό ήταν μαραγκούδικο του πατέρα του. Ήταν τρία αδέρφια, ο ένας πέθανε. Αυτός βασικά δεν ασχολήθηκε ποτέ με τη δουλειά. Είχανε και ένα σπίτι, δεν ξέρω τι είχε γίνει, πρέπει να το πήραν τα αδέρφια, το πατρικό. Και ζούσε, οπότε μέσα, ζούσε μέσα εδώ. Ναι. Μόνος του. Άθλιες, παιδιά, άθλιες. Ούτε φως, ούτε νερό, τίποτα. Δεν είχε ούτε φως, τίποτα. Τίποτα. Δεν ήταν ένας ρακοσυλλέκτης, αλλά από που ζούσε, ήταν δικό του ιδιόκτητο. Τον βοήθαγανε όλοι, λίγος πολύ, εκκλησία. Ο κόσμος. Του πέραμε κάπα και το τσιγάρα, αυτά τα πράγματα. Αυτό τώρα πείτε μου, από κάποιο θερματικό σώμα πήρε φωτιά. Τώρα ίσως άναψε κάτι. Θερματικό. Δεν είχε ρεύμα. Εκτός αν άναψε κάτι ή με το ίδιο το τσιγάρο. Μάλιστα. Αυτά θα τα διερευνήσει όλα. Αυτή η πυροσβεστική είναι μια τραγωδία, μια ανθρώπινη τραγωδία. Δεν μπορεί να εξηγήσει κάποιος. Ναι, τώρα μου. Αυτά θα τα δει όλα τα αίτια της πυρκαγιάς και της τραγωδίας η πυροσβεστική. Η οποία έχει έρθει εδώ, είναι όλη η γειτονιά. Μπορείτε να δείτε λίγο μια εικόνα έτσι εδώ. Βέβαια, τον ξέρω τον άνθρωπο. Κάθε μέρα περνούσαν από εκεί. Μας λένε κάτι και οι γείτονες εκεί πέρα, τον βοηθούσαν όπως μπορούσαν. Ευχαριστούμε, Σπύρο, για το ρεπορτάζ. Είμαι ο άνθρωπος. Ελάτε, κυρία Ράπτη. Λέγαμε λοιπόν ότι.